και τι ωραία που μυρίζει το στούντιο μας, πραγματικά χριστουγεννιάτικες μυρωδιές, γιορτινές, τι να σου πω, νοστιμιά. Δοκιμάσες, δεν δοκιμάσες? Θα δοκιμάσεις? Όχι, θα το δοκιμάσει ο παραγωγός μας, ο Πέτρος, για να μας πει σε λίγο χαστικά του. Τώρα θα κατεβεί σιγά σιγά. Εμείς στη συνέχεια θα ανοίξουμε τηλεφωνικές γραμμές 77 77 10 88 για να μιλήσουμε για τις γιορτές και τις σχέσεις μας στην οικογένεια. Σχέσεις διαπροσωπικές μεταξύ τον άντρα και της γυναίκας, μεταξύ γονείς και παιδιών, αδέρφια, φιλικές σχέσεις, όλα αυτά. Υπάρχουν οι διαφορές μεταξύ μας. Αν δεν υπήρχαν άλλωστε όλα θα ήταν αγγελικά πλασμένα, αλλά υπάρχουν οι διαφορές. Ποιος θα βάλει νερό στο κρασί του, ποιος θα κάνει το πρώτο βήμα για να τα βρούμε τώρα στις γιορτές και να περάσουμε όμορφα. Όλα αυτά θα μας τα πείτε κι εσείς, αλλά και η Θέκλα, την οποία καλημερίζουμε. Καλημέρα, Θέκλα. Σχέσεις στην οικογένεια, όλο το σόι, συγγενείς και γιορτές. Πώς θα τα συνδυάσουμε όλα αυτά χωρίς να δημιουργούνται μικροπαρεξηγήσεις? Πώς θα τα συνδυάσουμε αν υπάρχουν ήδη παρεξηγήσεις? Καταρχάς, είναι σημαντικό να πούμε ότι είναι πολύ συνηθισμένο φαινόμενο να υπάρχουν εντάσεις ανάμεσα στις οικογενειακές, φιλικές ή ερωτικές σχέσεις κατά την περίοδο των διακοπών ή και ιδιαίτερα των γιορτών. Επειδή δεν εργαζόμαστε και περνούμε πολύ περισσότερο χρόνο χωρίς έναν πρόγραμμα απαιτητικό που να μην μας αφήνει χρόνο να σκεφτούμε ή να επικοινωνήσουμε με τους γύρω μας, είναι φυσικό να βγαίνουν στην επιφάνεια εντάσεις οι οποίες ήταν κρυμμένες ή και ήδη υπάρχουσες διαφορές να αναζωπυρώνονται. Δηλαδή, αν κατά τη διάρκεια των γιορτών τσακωθείτε με τον σύντροφο σας ή λογομαχήσετε με τα παιδιά σας ή δημιουργηθεί μια παράξενη κατάσταση σε έναν ευρύτερο οικογενειακό περιβάλλον, μην παραξενευτείτε. Είναι ένα πολύ συνηθισμένο φαινόμενο και αναμενόμενο, θα έλεγα. Μπορούμε όμως, όπως όλα τα φυσικά φαινόμενα, να το χρησιμοποιήσουμε προς όφελος μας, δηλαδή να το πιάσουμε, να το αδράξουμε και να το χρησιμοποιήσουμε δημιουργικά. Δηλαδή αυτόν τον χρόνο των περισσότερων των ελεύθερων που έχουμε, που βγαίνουν και οι εντάσεις στην επιφάνεια, να το χρησιμοποιήσουμε για να επιλύσουμε κάποιες εντάσεις ή για να διαφοροποιήσουμε τις σχέσεις μας με τα άτομα του περιβάλλοντος μας και της οικογένειας μας. Λες ότι έχουμε ελεύθερο χρόνο λόγω γιορτών, Μα έχουμε ελεύθερο χρόνο? Που θα τρέξουμε στα καταστήματα να ψωνίσουμε, θα πρέπει να κάνουμε τις δουλειές για το σπίτι, θα πρέπει να πάρουμε δώρα για τα παιδιά, για τους συγγενείς, για τους φίλους. Θα μπούμε σε αυτή την κατ' εμένα ψυχοφθόρα διαδικασία της υποχρεωτικής αγοράς των δώρων, γιατί είναι Χριστούγεννα και αναπόφευκτα θα γίνουμε κι εμείς κομμάτι του υπέρτατου καταναλωτισμού, γιατί αυτό πηγάζει από εμάς. Μπορώ να διαφωνήσω λιγάκι μαζί σου? Γιατί να το θεωρήσουμε ψυχοφθόρο, γιατί να μην το θεωρείς ότι θα βγω τώρα, θα χαλαρώσω στα καταστήματα και θα διαλέξω για το κάθε μου αγαπημένο πρόσωπο ένα αντικείμενο μικρό που να του αρέσει και να το προσφέρω χαρά? Μια στιγμή, αυτό είναι υποκειμενικό, γι' αυτό είπα κατ' εμένα είναι ψυχοφθόρο, για σένα μπορεί να μην είναι. Πάντως, Γαβριέλα, είπα κατ' εμένα. Εγώ ανήκω στην κατηγορία του Σταύρου που ταλαιπωρούμε με τα ψώνια, δεν τα συμπαθώ. Νομίζω έχει να κάνει με το χαρακτήρα του κάθε ανθρώπου και τα ενδιαφέροντα του. Οι περισσότερες γυναίκες απολαμβάνουν τα ψώνια και τα περιμένουν και τα βρίσκουν και χαλαρωτικά. Εγώ τα βρίσκω πολύ αρχοντικά τα ψώνια, συμφωνώ με τον Σταύρο. Άρα τα Χριστούγεννα τι είναι? Είναι το μήνυμα της γέννησης του Θεανθρώπου ή να πάμε να γίνουμε σαρδέλες σε ένα κατάστημα και να ψωνίσουμε? Εγώ πιστεύω ότι τα Χριστούγεννα είναι περισσότερο εμπορική γιορτή παρά γιορτή της χριστιανοσύνης, όπως έχει καταντήσει. Με τα μέσα που έχουμε στη σημερινή εποχή μπορούμε να αποφύγουμε τα ψώνια παραγγέλλοντας από το ίντερνετ, για παράδειγμα, κάποια πράγματα που θέλουμε να ψωνίσουμε. Μα αυτό δεν σώζει την κατάσταση. Ή στέλνοντας τη φιλενάδα μας, τη γυναίκα μας στα μαγαζιά για να μην πάμε εμείς. Ή την οικιακή μας βοηθό, προχώρησες εσύ πάρα πολύ. Ακόμα, νομίζω δεν είναι το θέμα μας κιόλας ποιο είναι το πνεύμα των Χριστουγέννων, αλλά για τον ελεύθερο χρόνο που είπα πριν, νομίζω ότι όλα αυτά τα ψώνια και τα τρεξίματα είναι μέχρι την παραμονή των Χριστουγέννων. Τη μέρα των Χριστουγέννων, την επομένη της ημέρας των Χριστουγέννων, τη μέρα της Πρωτοχρονιάς, των Φώτων. Είναι μέρες τις οποίες συνήθως περνούμε στις οικογενειακά τραπέζια. Είναι μέρες που δεν έχουμε να πάμε δουλειά. Όσοι από εμάς είμαστε τυχεροί να μην εργαζόμαστε με βάρδιες, γιατί έχει ανθρώπους που εργάζονται αυτές τις μέρες. Γι' αυτόν τον ελεύθερο χρόνο μιλήσαμε.
Τώρα όσον αφορά για την καταναλωτική ή μη καταναλωτική γιορτή, σίγουρα έχει περάσει και στην Κύπρο αυτός ο τρόπος εορτασμού των γιορτών, τον οποίο μπορούμε να αποφύγουμε όμως, Σταύρο. Θεωρώ είναι θέμα φιλοσοφίας και θεώρησης. Εγώ για παράδειγμα έχω κάνει κάποια απαραίτητα ψώνια 2-3 εβδομάδες πριν, προγραμματισμένα, για τα παιδιά μου, τη βαφτιστήρα μου, τα άτομα τα οποία θέλω να τους κάνω τα δώρα τους, και έχω προγραμματίσει ώστε αυτές τις μέρες να έχω περισσότερο ελεύθερο χρόνο παρά να κάνω ψώνια της τελευταίας στιγμής, ακριβώς επειδή δεν τα συμπαθώ και πολύ τα ψώνια αυτές τις μέρες. Όμως, να πάμε πίσω στο θέμα μας, όπως είπα και πριν, να χρησιμοποιήσουμε αυτόν τον ελεύθερο χρόνο και αυτές τις εντάσεις οι οποίες θα βγουν στην επιφάνεια σαν μια ευκαιρία για να καλυτερεύσουμε τις σχέσεις μας και να τις βαθύνουμε. Συνήθως οι διαφορές προκύπτουν ανάμεσα στα ζευγάρια, άντρα και γυναίκα, όπως είπες Γαβριέλα πριν, ανάμεσα στους γονείς και τα παιδιά, ή ανάμεσα στα μεγαλύτερα παιδιά και τους μεγαλύτερους γονείς και τα αδέλφια σε έναν ευρύτερο οικογενειακό τραπέζι. Αυτό που συνήθως κάνουμε όταν βγουν αυτές οι εντάσεις στην επιφάνεια είναι ή να τις αποφύγουμε, να τις αγνοήσουμε, δηλαδή για παράδειγμα ποιος θα πάρει τώρα Christmas cake, να αλλάξουμε τη συζήτηση, ή να έρθουμε σε μια πλήρη αντιπαράθεση. Η συμβουλή που έχω να δώσω και στον εαυτό μου, γιατί και εγώ είμαι άνθρωπος, με ρωτούσε πριν ο διευθυντής κύριος, και σέρα σου συμβαίνει αυτό, να έχεις εντάσεις τις γιορτές, και εμένα μου συμβαίνει αυτό, και εγώ είμαι άνθρωπος. Ο οποίος σήμερα είναι ο κύριος Αντώνης Κουρουκλάς. Ναι. Για αυτούς που διαρωτούνται αν δουλεύει ο κύριος Κόκος. Όχι. Αντίσεις τα έκανε ενδεχομένως ο κύριος Κόκος. Λείπει ο παρέας του. Λοιπόν, αυτή η συμβουλή που έχω να δώσω και στους τηλεθεατές αλλά και στον εαυτό μου είναι για πρώτη φορά να στολμήσουμε, ας πρωτοτυπήσουμε και ας μιλήσουμε πρώτα απ' όλα για τα δικά μας φτεξίματα και τις δικές μας ευθύνες μέσα σε μια διαφορά, παρά να εστιαζόμαστε στο τι μας έχουν κάνει οι άλλοι. Είχα μια πολύ όμορφη συζήτηση με τα παιδιά μου πριν 2-3 μέρες. Την κάναμε πριν τα Χριστούγεννα, γιατί ήδη λείπουν τώρα τα Χριστούγεννα, έχουν πάει στο εξωτερικό για να περάσουμε τον πατέρα του στα Χριστούγεννα. Τους είπα, θεωρώ ότι έχω αυτά τα 3 ελαττώματα ως μάνα, και τους ανέφερα 3 βασικά ελαττώματα τα οποία θεωρώ ότι έχω σαν άνθρωπος. Λέω, είμαι καλή μάμα γενικώς, αλλά έχω αυτά τα 3 ελαττώματα. Και έγινε μια πολύ δημιουργική και παραγωγική συζήτηση, η οποία μας έφερε πολύ πιο κοντά. Και τρομερή εντύπωση είναι ότι στα παιδιά άλλον ελάττωμα μπορείτε πιο σημαντικό παρά άλλον το οποίο θεωρούσα εγώ. Για παράδειγμα, μου είπαν ότι κάποιες φορές βγάζεις τα νεύρα σου πάνω μας. Δηλαδή, χωρίς να σου φταίμε εμείς, βγάζεις θυμό πάνω μας, τον οποίο έχεις από άλλα άτομα ή από άλλες καταστάσεις. Αυτού του είδους οι συζητήσεις φέρνουν τους ανθρώπους πιο κοντά. Δηλαδή, εμείς να εστιαστούμε στο δικό μας κομμάτι της ευθύνης, χωρίς να σημαίνει ότι θα αγνοήσουμε το φταίξιμο των άλλων ή θα δεχτούμε να καταπιεζόμαστε από τους συγγενείς μας ή να βρισκόμαστε σε άδικες καταστάσεις, αλλά αν ο καθένας ξεκινήσει από το δικό του κομμάτι της ευθύνης, μαλακώνουν οι ψυχές, δηλαδή, και ερχόμαστε πιο κοντά. Να το πάρουμε δηλαδή σαν ότι πρέπει να βάλουμε εμείς νερό στο κρασί μας και να μην περιμένουμε από τους άλλους να κάνουν το πρώτο βήμα για να τα βρούμε στις γιορτές και να περάσουν όμορφα χωρίς διαφορές και χωρίς να πηγαίνουμε στα παλιά όταν παρεξηγηθήκαμε για το Α για το Β θέμα. Εμείς να κάνουμε το πρώτο βήμα. Να κάνουμε το πρώτο βήμα, ναι, αλλά να βάλουμε νερό στο κρασί μας δεν το είπα ακριβώς έτσι. Θεωρώ ότι τα δικαιώματα μας δεν πρέπει να τα πεμπολούμε, ούτε να δεχόμαστε να κακοποιούμαστε ή να καταπιεζόμαστε από τους άλλους. Μπορούμε να πούμε, ναι, με στενοχωρεί αυτή η κατάσταση και νιώθω ότι έχω και κάποια δίκαια, όμως επειδή είναι γιορτές και επειδή θέλω να προχωρήσω σαν άνθρωπος και να προχωρήσετε και οι υπόλοιποι, όχι, θα εστιαστώ στο δικό μου μερίδιο της ευθύνης. Θα μιλήσω για το δικό μου φταίξιμο. Αυτό συνήθως ξεκινά μια αλυσίδα, ανθρώπινη αλυσίδα, που μαλακώνουν οι ψυχές των άλλων και μπορούν να μιλήσουν και αυτοί. Θεωρώ πως ο πρώτος κρίκος της αλυσίδας ακούει το όνομα εγωισμός. Όταν καταφέρουμε να βάλουμε τον εγωισμό στην άκρη και να πούμε τι έχουμε να χωρίσουμε τώρα με τον άλλον, ή με τον φίλο μας ή με τον σύντροφό μας, την σύντροφό μας, και όλα αυτά τώρα με τους φίλους μας έχει τόσα προβλήματα ο κόσμος. Και είπε και μια τηλεθεάτρια προηγουμένως, για αυτούς που σκέφτονται εγωιστικά, για αυτούς που λένε μα σιγά που θα κάνω εγώ, σιγά που θα κάνω παραχώρηση, ας πάνε μια βόλτα από ένα θάλαμο του Γενικού Νοσοκομείου Λευκωσίας ή μιας ιδιωτικής κλινικής να δουν τα πραγματικά προβλήματα